Όλοι λατρεύουμε τη γλυκιά κρεμώδη γεύση μιας ώριμης μπανάνας, αλλά τι συμβαίνει με τη φλούδα? Οι περισσότεροι την πετάμε χωρίς δεύτερη σκέψη. Ωστόσο, αυτό το φαινομενικά ασήμαντο εξωτερικό στρώμα είναι γεμάτο θρεπτικά συστατικά και βιοδραστικές ενώσεις που προσφέρουν ένα ευρύ φάσμα ωφελών για την υγεία και την ευεξία μας. Σε αυτό το βίντεο θα δείτε τις ιδιότητες της μπανανόφλουδας, τα ωφέλη για το δέρμα και την υγεία και διάφορες χρήσεις για το σπίτι και όχι μόνο. Είστε στο πολυθεματικό κανάλι Mea Culpa και πριν συνεχίσουμε θυμηθείτε να κάνετε εγγραφή όσοι δεν το έχετε ήδη κάνει, να μας δώσετε ένα like, να κοινοποιήσετε το βίντεο και να ενεργοποιήσετε το καμπανάκι για να ενημερώνεστε άμεσα για τα καινούργια βίντεο. Μην υποτιμάτε την μπανανόφλουδα. Η άμεση κατανάλωσή της μπορεί να μην ακούγεται πολύ ελκυστική, αλλά υπάρχουν αρκετοί τρόποι να την εντάξετε στη ρουτίνα σας και να αξιοποιήσετε τα ωφέλη της. Γιατί οι φλούδες μπανάνας περιέχουν 1. Αντιοξυδωτικά, πλούσια σε φαινολικές ενώσεις, καροτενοειδή και φλαβονοειδή που προστατεύουν από την κυταρική βλάβη και μειώνουν τον κίνδυνο χρόνιων ασθενειών. 2. Κάλιο, απαραίτητο για την καρδιακή υγεία, τη λειτουργία των μειών και την ισορροπία των υγρών. 3. Ίνες. Προάγουν την υγεία του πεπτικού συστήματος και βοηθούν στη ρύθμιση των επιπέδων σακχάρου στο αίμα. 4. Βιταμίνες και μέταλλα. Περιέχουν βιταμίνες B6 και B12, μαγνήσιο και μαγκάνιο, απαραίτητα για πολλές λειτουργίες του οργανισμού. 5. Λουτεΐνη. Ένα καροτενοειδές που υποστηρίζει την υγεία των ματιών και μπορεί να βοηθήσει στην πρόληψη της εκφύλισης της οχράς κοιλίδας. Λοιπόν, μήπως ήρθε η ώρα να αξιοποιήσουμε αυτήν την υποτιμημένη διατροφική πηγή? Απροσδόκητα ωφέλη της μπανανόφλουδας. 1. Θαύμα για το δέρμα. Καταπολέμηση της ακμής. Οι φλούδες μπανάνας έχουν αντιβακτηριακές και αντιφλεγμονώδεις ιδιότητες που βοηθούν στη μείωση των σπυριών και στην καταπράινση της ερεθισμένης επιδερμίδας. Τρίψτε απαλά το εσωτερικό της φλούδας στην προβληματική περιοχή. Μείωση ρητίδων. Τα αντιοξυδωτικά της φλούδας μπορούν να συμβάλλουν τη μείωση των λεπτών γραμμών. Εφαρμόστε το εσωτερικό της φλούδας ως μάσκα προσώπου. Λάμψη δέρματος. Μπορεί να βοηθήσει στη μείωση των σκούρων κοιλίδων. Τρίψτε το εσωτερικό της φλούδας στο πρόσωπο, αφήστε το για λίγα λεπτά και ξεπλύνετε. Απομάκρυνση μυρμηγκιών. Τοποθετήστε ένα κομμάτι φλούδας πάνω στη μυρμηγκιά και στερεώστε το με έναν επίδεσμο. Επαναλάβετε καθημερινά μέχρι να εξαφανιστεί. 2. Ωφέλη για την υγεία. Βελτίωση της διάθεσης. Οι φλούδες περιέχουν τριπτοφάνη, ένα αμινοξύ που αυξάνει τη σερωτονίνη στον εγκέφαλο, προάγοντας τη χαλάρωση. Δοκιμάστε τσάι από φλούδα μπανάνας ή προσθέστε σκόνη φλούδας σε σμούθις. Καλύτερος ύπνος. Η τριπτοφάνη και το μαγνήσιο συνεισφέρουν σε πιο ποιοτικό ύπνο. Καταναλώστε τσάι από φλούδα μπανάνας πριν τον ύπνο. Μείωση της χολυστερόλης. Οι φυτικές ίνες μπορούν να βοηθήσουν στη ρύθμιση των επιπέδων της χολυστερόλης. Προσθέστε σκόνη φλούδας σε αρτοσκευάσματα ή σμούθις. Ανακούφιση από πονοκεφάλους. Τοποθετήστε το εσωτερικό της φλούδας στο μέτωπο για να μειώσετε την ένταση. Μείωση των πρισμένων ματιών. Βάλτε δροσερές φλούδες πάνω στα μάτια για να μειώσετε το πρίξιμο και τους μαύρους κύκλους. 3. Χρήσεις στο σπίτι. Λίπασμα για φυτά. Πλούσια σε κάλιο, οι φλούδες είναι εξαιρετικές για την ανάπτυξη των φυτών. Θάψτε κομμάτια φλούδας στο χώμα. Καθαρισμός ασημικών. Τρίψτε το εσωτερικό της φλούδας σε ασημικά για να αφαιρέσετε τη θαμπάτα. Γυάλισμα δερμάτινων παπουτσιών. Τρίψτε τη φλούδα στα δερμάτινα παπούτσια για ένα φυσικό γυάλισμα. Πώς να χρησιμοποιήσετε τις φλούδες μπανάνας. 1. Τσάι από φλούδα μπανάνας. Βράστε φλούδες μπανάνας σε νερό για 10 με 15 λεπτά. Στραγγίστε και απολαύστε το τσάι. 2. Σκόνη φλούδας μπανάνας. Αποξηράνετε τις φλούδες και αλέστε τις σε σκόνη. Προσθέστε τις σε σμούθις, αρτοσκευάσματα ή χρησιμοποιήστε τη για περιποίηση της επιδερμίδας. 3. Ξύδι από φλούδα μπανάνας. Μουλιάστε φλούδες μπανάνας σε ξύδι για μερικές εβδομάδες, ώστε να δημιουργήσετε ένα πλούσιο σε θρεπτικά συστατικά ξύδι. Χρησιμοποιήστε το σε σαλάτες ή ως φυσικό καθαριστικό. 4. Άμεση εφαρμογή. Τρίψτε το εσωτερικό της φλούδας απευθείας στο δέρμα ή σε προβληματικές περιοχές.